Τα αναγνωστήρια κάνουν την εμφάνισή τους στον μακεδονικό χώρο, κυρίως από τη δεκαετία του 1870 και διαθέτουν τα βασικά βιβλία της εποχής και κυρίως περιοδικά και εφημερίδες. Αποτελούν τον πιο ζωντανό χώρο των τοπικών συλλόγων και καθιερώνονται ως χώροι της ελληνικής κοινότητας, όχι μόνο μελέτης, αλλά πολύ περισσότερο ως χώροι κοινωνικοποίησης και πολιτισμού. Ιδρύονται και λειτουργούν σε όλα τα μεγάλα κέντρα, αλλά και σε πολλά χωριά ή σε μικρότερα κέντρα της Μακεδονίας. Επειδή ήταν δύσκολο να κατασκευαστεί ένα κτίσμα με την ειδική αυτή λειτουργία, συνήθως στεγάζονταν σε υπάρχουσες κατασκευές, ανάλογα προς τις οικονομικές δυνατότητες των συλλόγων που το συντηρούσαν. Στο αναγνωστήριο μπορούσε έτσι κάποιος πολίτης να βρει και να διαβάσει εφημερίδες και περιοδικά, να πιει τον καφέ του και να ανταλλάξει δύο κουβέντες με τους συνανθρώπους του.